Ζήσαμε να το σπούν. Αμαλιάδος. Κατραβίδα. Ανδραβίδα λέγεται Ακυλίνη Μπαρδολομιό Γλύφα. Ακουλινίτσα Ζαχάρο. Τι λόγεις. Σπιάτσα Λατζόη. Και κουρούτα και κουρούτα και κουρούτα και κουρούτα. Και παλιοκουρούτα. Μόνο το Κασιδιάρ δεν ξέρει. Του Κασιδιαρόπουλου. Του Λαϊνόπουλου. Τα ξέρει ούλα. Του Βερόπουλου και του Βασιλόπουλου. Τα 800 δις στα σούπερ μάρκετ. Έλα να τα δεις. Ευλόγησε όλο το σούπερ μάρκετ του Βασιλόπουλου και του Βερόπουλου. Να οικονομήσουν 10 δισεκατομμύρια παραπάνω. Και εμείς να πεθάνουμε στις λαϊκές. Κύριε Λέισον. Εμείς τα λαϊκόπουλα ψοφήκουμε και να δείτε το σούπερ μάρκετ του Βασιλόπουλου. Παρακαλώ. Η Μαρτών. Τηλέφωνο εγώ.